Αν κοιτάξετε το χάρτη της Ιταλίας, η Σικελία μοιάζει να απέχει μια ανάσα από την υπηρετική χώρα. Το στενό της Μεσίνης, που χωρίζει το νησί από την πότα της Ιταλίας, έχει πλάτος μόλις 3,3 χιλιόμετρα. Για να έχετε μια εικόνα, η γέφυρα Ρίου Αντιρίου στην Ελλάδα είναι σχεδόν 2,9 χιλιόμετρα. Θα περίμενε κανείς ότι μία από τις μεγαλύτερες οικονομίες του κόσμου, μέλος στο G7, θα έχει χτίσει μια γέφυρα εκεί εδώ και δεκαετίες. Ανταυτού, εκατομμύρια άνθρωποι και χιλιάδες φορτηγά αναγκάζονται να περιμένουν καθημερινά σε ουρές για τα ferry boat. Η ιδέα για τη γέφυρα υπάρχει από την εποχή των Ρωμαίων, οι οποίοι λέγεται ότι είχαν φτιάξει μια προσωρινή γέφυρα από βάρκες και βαρέλια. Γιατί λοιπόν η σύγχρονη τεχνολογία αποτυγχάνει εκεί που οι Ρωμαίοι τα κατάφεραν? Γιατί η Ιταλία έχει ξοδέψει πάνω από 1,2 δισεκατομμύρια ευρώ σε μελέτες για μια γέφυρα που δεν υπάρχει. Το πρώτο πρόβλημα δεν είναι το μήκος, αλλά η φύση. Το στενό της Μεσίνης είναι ένα από τα πιο επικίνδυνα μέρη στον κόσμο για να χτίσει το οτιδήποτε. Πρώτον, η περιοχή είναι εξαιρετικά σεισμογενής. Το 1908, ένας σεισμός ισοπαίδωσε στη Μεσίνη και σκότωσε πάνω από 100.000 ανθρώπους. Μια γέφυρα εκεί θα έπρεπε να αντέχει σεισμούς πάνω από 7,5 ρίχτερ, κάτι που ανεβάζει το κόστος στα ύψη. Δεύτερον, είναι τα ρεύματα. Η θάλασσα εκεί είναι τόσο ορμητική και τα ρεύματα αλλάζουν κατεύθυνση κάθε 6 ώρες με τέτοια δύναμη που στην αρχαιότητα δημιούργησαν το μύθο της Σκύλας και της Χάριδης. Τρίτον, είναι ο άνεμος. Στο στενό, πνέουν συχνά άνεμοι που ξεπερνούν τα 150 χιλιόμετρα την ώρα. Αν χτιστεί μια κρεμαστή γέφυρα, που είναι και η μόνη λύση λόγω του μεγάλου βάθους της θάλασσας, θα πρέπει να είναι η μεγαλύτερη στον κόσμο, ξεπερνώντας τη γέφυρα του Τσανάκαλε της Τουρκίας. Υπάρχει όμως και κάτι ακόμα. Η Σικελία και η Ιταλία δεν στέκονται ακίνητες. Η Σικελία απομακρύνεται από την υπηρετική Ιταλία κατά περίπου 1 χιλιοστό το χρόνο. Μπορεί να ακούγεται λίγο, αλλά για μια τσάλινη γέφυρα που πρέπει να είναι σταθερή για 100 χρόνια, αυτή η συνεχής κίνηση των τεκτονικών πλακών είναι ένας τεχνικός γρίφος που ελάχιστοι μηχανικοί στον κόσμο ξέρουν πώς να λύσουν. Αν αφήσουμε τη φύση στην άκρη, ερχόμαστε και στον άνθρωπο. Η Σικελία είναι η πατρίδα της μαφίας και η Καλαβρία είναι η έδρα της πανίσχυρης Ντρακέντα. Για δεκαετίες υπήρχε ο φόβος ότι ένα τόσο τεράστιο έργο δισεκατομμυρίων θα κατέληγε να χρηματοδοτεί το οργανωμένο έγκλημα. Πολλοί υποστηρίζουν ότι η μαφία δεν θέλει τη γέφυρα, γιατί ελέγχει τα τωρινά μέσα μεταφοράς ή γιατί η γέφυρα θα έφερνε περισσότερο έλεγχο και αστυνόμευση στην περιοχή. Άλλοι πάλι λένε ότι η μαφία θέλει τη γέφυρα μόνο και μόνο για να φάει τα λεφτά των εργολαβιών. Αυτή η αβεβαιότητα πάγωνε το έργο για κάθε νέα κυβέρνηση. Στην Ιταλία, η γέφυρα της Μεσίνης έχει γίνει το απόλυτο πολιτικό ανέκδοτο. Κάθε πρωθυπουργός από τον Μπερλουσκόνι μέχρι τη Μελώνη σήμερα υπόσχεται ότι αυτή τη φορά θα τη χτίσουμε. Το 2006 το έργο δημοπρατήθηκε. Το 2013 κυρώθηκε λόγω της λιτότητας. Και το 2024 με 2025 εγκρίθηκε ξανά με προϋπολογισμό που αγγίζει τα 14 δισεκατομμύρια ευρώ. Το πρόβλημα είναι ότι πολλοί Ιταλοί πιστεύουν ότι τα λεφτά αυτά θα ήταν πιο χρήσιμα για να φτιαχτούν οι ήδη κατεστραμμένοι δρόμοι και οι σιδηρόδρομοι της Σικελίας, παρά για μια εντυπωσιακή γέφυρα που θα καταλήγει σε ένα νησί χωρίς γρήγορα τρένα. Η γέφυρα της Μεσίνης δεν είναι απλώς ένα έργο υποδομής. Είναι το σύμβολο της σύγκρουσης του ανθρώπου με τη φύση και της ιταλικής γραφειοκρατίας με τη λογική. Αν χτιστεί ποτέ, θα είναι ένα από τα θαύματα του κόσμου. Αν όχι, θα παραμείνει η πιο ακριβή αόρατη γέφυρα στην ιστορία. Ένα μνημείο των χρημάτων που ξοδεύτηκαν για να μην χτιστεί τίποτα. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.